Φτάσαμε στα έλαδα πάνω. Φτάσαμε στα έλαδα. Γυρίσουμε να το πάρουμε αλλιώς. Στα κόκκινα το πας πάντως, Συνθήκες αγώνα κανονικά. Τώρα θέλω να πω και σε αυτή την ανηφόρα να το κάνουμε λίγο μια. Έτσι άλλο. Εδώ μία. Όπως είμαστε σιγά σιγά το έχει τρύπες. Good. Τύπου τράγια, αλλά άνοιξε ο Μπάμπης το δρόμο εδώ. Ο Μπάμπης το άνοιξε το δρόμο. Έσπασε τη γωνία εκεί πάνω, την έσπασε ο Μπάμπης. Εντάξει. Special. Good. Εντάξει, για πλάκα βγαίνει αυτό, δεν είναι πράγματα. Κανόνι. Thank you για τη διαδρομή. 4 λεπτά και 10 δευτερόλεπτα κάναμε σύνολο. Δεν το έχω σβήσει. Τρέχαμε μόνοι μας, λέει, και βγήκαμε τελευταίοι. Δεν το έχω σβήσει, λεπτά, με κατάλαβες. Εδώ ας παίξουν ό,τι θέλουν, λοιπόν το σβήνω. Πάνω, εντάξει, ευχαριστημένο, βγήκαμε τελευταίοι. Τρέξαμε μόνοι μας και βγήκαμε τελευταίοι. Άντε, το σβήνω.